χειρότερος. Θα δεις αύριο. Έλα, πες μας, ούτως ή άλλως δεν θα προλάβει κάποιος να το αντιγράψει. Να πάρουν το χρονό αύριο. Υπάρχει σχέση. Υπάρχει σχέση. Καινούργια σχέση. Είδες που έλεγε πριν ο Καβατζίκης, γι' αυτό το λέει ο Καβατζίκης, επειδή ξέρει το αυριανό το εξώφυλλο και σου λέει πώς γίνεται να χωρίσει τον αλουμινάκι και να βρει τον άλλο μέσα σε μια εβδομάδα. Δεν είναι νέα σχέση όμως. Όχι, είπα, υπάρχει σχέση. Λέει αυτό, υπάρχει σχέση. Προηγούμενο. Δεν θες να δεις αύριο με φωτογραφία πολύ ωραία. Θα πω την φωτογραφία, πες μου την πληροφορία. Ναι. Είναι πάλι με το προηγούμενο. They are together. Τα ξαναβρήκανε. Αυτό που ήταν το καλοκαίρι. Ο Αλουμινάς. Ήταν πιο πριν. Αυτό που ήταν το καλοκαίρι. Στη Μύκονο. Στη Μύκονο. Στο καλό ωραίο παλικάρι είναι αυτό. Είναι ωραίο. Πολύ ωραίες φωτογραφίες θα δείτε αύριο. Θέλω δηλαδή να σου με γλωσσόφυλλα και τέτοια. Όχι, αυτό δεν το έχω. Όχι αυτά. Δεν φιλούνται δημοσίως και αφήσανε εσάς. Καλά κάνουν. Για το σπίτι τα φιλάνε αυτά. Τα κρατάνε τα. Και θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Επειδή μου τη λένε όλοι στο Twitter και τα λοιπά, τώρα το θυμήθηκα. Πήγαμε σε μια εξαιρετική παράσταση. Και είδαμε την Μιμή Ντενίση, σε μία από τις καλύτερες παραστάσεις που έχω δει τα τελευταία χρόνια. Συγκλονιστική. Τη συστήνω πραγματικά ανεπιφύλακτα. Να πάτε να τη δείτε. Θα συγκινηθείτε. Ναι, εγώ έκλαψα στο τέλος. Την πήγαμε με το Θέμη, το Κοκοτό και τη Σάσα. Να πάτε να τη δείτε. Φοβερή παράσταση. Είναι σοκ. Και αξιοπρεπέστατη Μιμή. Πολύ καλή. Και αξιοπρεπέστατη. Πολύ καλή. Λοιπόν, να δείτε την παράσταση. Και πήγα μετά στο Βουτσά, αγκαλιαστήκαμε, φιλτήκαμε και κάναμε πλάκα. Και μου λένε έκανε σχολοτού παλιάγκα. Αυτά που είπα για τον Κώστα. Τα πιστεύω. Εγώ δεν μου αρέσει που είπε από τα τρία ότι θέλει να κάνει παιδί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν τον εκτιμώ τον άνθρωπο, δεν τον αγαπώ κτλ. Και αυτά είναι προφανώ. Δηλαδή, ή όταν πα και βγάζει φωτογραφία με κάποιον που διαφωνεί, πάνε πει ότι κάνει κολοτούμπα. Γιατί είμαστε εχθροί. Λέει, δεν ξαναβρήκαν. Μα δεν χωρίσαμε τίποτα. Το γράψαν. Απλώς ναι, είπα. Και το επαναλαμβάνω ότι δεν μου άρεσε που στα 83 είπε ότι θέλει να κάνει παιδί. Βρε μπας και σου ζήτησε συμβουλές επειδή έχει κόρες πως γίνονται γη. Και πήγα και εγώ και είπα, πες μου και ρε Κώστα και εγώ. Πόσες φορές το κάνεις και κάναμε πλάκα και του λέω ρε Κώστα και εγώ ζηλεύω στα 83 και εσύ έχεις μια νέα κοπέλα. Πλάκα κάναμε, δεν έχουμε καμία. Λάξτε, και ένας άνθρωπος δεν. Και επειδή είμαστε ειλικρίνεια και αγάπη. Δεν τέθηκε ποτέ θέμα ποτέ. Τι είπες για μένα, τι είπα για μένα. Ίσα ίσα ήταν αγκαλιά. Φιληθήκαμε και είπαμε να ορίσουμε για ημερομηνία να μην σκεφτεί και στην κοπή. Ένα πρόσωπο το ότι το εκτιμάς και το θαυμάζεις.